Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δοκιμάσουμε αυτές τις γεύσεις από πατατάκια. Πάμε να δοκιμάσουμε. Έτσι. Τι γεύση είναι αυτό? Μπέικον. Είναι μεγάλα. Για βγάλτε. Μεγάλα. Long cheese. Μπράβο. Φαγώ. Μπράβο φίλε που το έσκασα κάτω. Μισό. Κάτσε. Καλό. Εγώ δεν έχω φάει μισό. Είναι στα μπάρμπεκιου. 9,8. 9,7. 9,5. Ήταν τα μπέικον αυτά που μόλις βαθμολογήσαμε. Τώρα ανοίγουμε τα Εγώ 9,3. Creamy mushroom. mushroom. Μαντάρι. Ναι. Μετά έχουμε κάβουρα. Δεν θα πάει καλά αυτό, αλλά οκ. Ναι, σίγουρα δεν θα πάει καλά. Το mushroom είναι αυτό. Το mushroom είναι 9,5. 8,9. 6,3. 8. Μ' αρέσει. Μας το έδωσε για καλά. Πάμε και το long cheese crab. Oh. Θα περάσουμε εδώ. Αυτό είναι το κάβουρας. Μισό. Έλα. Εδώ πώς μυρίζουν. Τέλος πάντων. Ωραία μυρίζουν. Το μικρό. Το θες εσύ. Καλό. Σαν να τρώω. Εγώ σαν να τρώω. Λες και τρώω καλαμαράκια είναι. Βρωμάρι. 8,5. Δεν καταλαβαίνω κάτι. 9. 9,5. 9. Δεν καταλαβαίνω κάτι. Χάσα το στόμα μου. Φάει άλλο λίγο. Αυτό. Αυτό. Ναι. Αυτό είναι ένα mushroom. Και αυτό είναι το βίντεο μας. Σας άρεσε, βάλτε ένα like, ένα subscribe, αφήστε και ένα comment. Bye!